Ψιλορίτη. Με τα φτερά του σκέπασε ολόκληρη την Κρήτη. Στην Αξό προτίμησε ο αετός να κάτσει, στη Βρύση και στον Πλάτανο το Πάσχα να περάσει. It was that I was having that timber outside more than 2 or 3 years, and I was looking at it many hours and was trying to think about what I could do in there from its shape. And I changed 2 or 3 different opinions I was having in my mind, inspirations, but I finally decided to make that one. The first thought was not to destroy the shape of the tree. And I made in there the theme of the consecration of Jesus from the cross, the time that they were taking Jesus off the cross. Because in some way I wanted to give the main meaning of Jesus, like stop the wars, and that is everywhere around the world now. Also, I'm having the hands of the mother of Jesus like she's holding a baby, because everywhere in the world there are women now and mothers that they cry for their children in the wars. So in some way I wanted to pass a message of love and forgiveness. Προσήλθαμε σε αυτό τον ιερό χώρο, σε αυτή την ιερά μονή, και όλοι μαζί ψώσαμε τον Τίμιο Σταυρό για άλλη μια φορά και προσήλθαμε και τον προσκυνήσαμε, ψάλλοντας τον Σταυρό σου προσκυνούμεν Δέσποτα. Γιατί καταζήτων το κράτος έχοντα του κλάδου με τον Σταυρό του τέσσερι τον διάβολο. Αίμα του Θεού, πάνω στο Σταυρό, ο Χριστός δίνει το αίμα του. Και ακούστε αγαπητοί μου, χάρητη εσμένη σε σωσμένη δια της πίστεως. Γιατί αυτή την χάρη την πληρωθήκαμε πολύ ακριβά. Το αίμα του τεπιμημένου. Με το Άγιο αίμα του υπογράφει ο μεγάλος κατάδικος σωτήρας την σωτηρία του κόσμου πάνω στο Σταυρό. Αίμα του Θεού μας λέγει το σχετικό σύμνο. Ο Υιός του Όφεως αποπλύνεται. Ο Υιός, το δηλητήριο του φιδιού της αμαρτωλότητας μας ξεπλύνεται με το αίμα του. Που με ρωτάγανε η δασκάλα τότε τι θέλει να κάνω και λέω θα γίνω γλύπτης, να το νιώθει, να θέλει να το κάνει, να τα αρέσει και να ξεκινήσει να το κάνει από πολύ μικρός. Δηλαδή, αν ξεκινήσει 20 χρονών, δεν μπορεί να μάθει ποτέ του. Εγώ θέλω, και προσωπικά πέσω, ότι μου αρέσει να συνεργάζομαι πιο πολύ, να δουλεύω. Όχι εκκλησίες έξω όπως πήγαμε σήμερα. Όχι ότι δεν δουλεύω, μου αρέσει αυτό, αλλά μου αρέσει περισσότερο να δουλεύω σε μοναστήρια που είναι μοναχοί και μοναχές. Γιατί αυτοί το θεωρούν και σπίτι τους σχημές. Δηλαδή κάνουν και κοιτάνε πάντα να κάνουν ό,τι πιο όμορφο γίνεται, γιατί ζουν μέσα στο μοναστήρι. Και αυτές θέλουν να το στολίσουν μέσα με ωραία πράγματα και εμένα μου αρέσει να τους τα φτιάχνουν εκεί πέρα. Το λιοντάρι σημαίνει τη δύναμη της Εκκλησίας και είναι και φύλακας, σαν φύλακας της Εκκλησίας, με τη δύναμη που έχει, ότι φυλάει τη χριστιανοσύνη. Το ελάφι σημαίνει κάποια αγνότητα, όπως και το περιστέρι. Το περιστέρι σημαίνει την ειρήνη. Το έχουμε ταυτίσει με την ειρήνη. Υπάρχει ένας βοσκός που κρατάει ένα αρνί, που το βάζουμε πολύ. Σημαίνει το Χριστό και λέγεται καλός ποιμένας, καλός οικογενειάς, πώς θα το εξηγήσεις. Ναι, που κρατάει το αρνί, σημαίνει ναι, που είναι... Γιατί κάνουμε το βοσκό με αρνιά γύρω-γύρω, σημαίνει το Χριστό με ο καλός ποιμένας, λέγεται ο Χριστός με τον κόσμο. Όλο αυτό το που κάνουμε τώρα, τα λουλούδια και τα δέντρα μέσα και τα πουλιά και γενικώς,
συμβολίζει τον παράδεισο. Είναι δηλαδή τη ζωή. Τη ζωή και τον παράδεισο συμβολίζει, γι' αυτό που είναι όλα αυτά τα λουλούδια και τα πουλιά και ξέρω εγώ και αυτό. Και όλα αυτά στο τέμπλο που κάνουμε, στην ουσία είναι για να τιμούμε την εικόνα που έχει πάνω. Το τέμπλο όλο αυτό με το διάκοσμο είναι για να τιμήσουμε την εικόνα που έχει πάνω του Χριστού, της Παναγίας, του κάθε Αγίου, και επειδή τον τιμούμε, του κάνουμε αυτό το πλούσιο, όσο πιο, δηλαδή, είναι η τιμή που του κάνουμε, να το κάνουμε όσο πιο όμορφο πράγμα γίνεται. Να θυμηθεί και να λέει ότι αυτό έγινε τότε και αυτό έγινε τότε και αυτό. Ξύλο γαρέδι, το ξύλο λιάζεται. Ξύλο το πρώτο, ξύλο και το δεύτερο. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, ο Σταυρός μπαίνει μέσα στη ζωή της Εκκλησίας. Κυριαρχεί στη ζωή της Εκκλησίας. Χωρίς Σταυρό δεν υπάρχει Εκκλησία. Χωρίς Σταυρό, αν θέλετε, δεν υπάρχει δικιά μας σωστή ζωή. It was the main inspiration who was very strong inside of me to do it. And I always follow my heart and my instinct. Sometimes I am thinking to make something and I don't know why I do that. But inside of me I'm feeling that that is the right way. I follow that. Εγώ προσωπικά βλέπω, εγώ τα σκαλίζω, λέμε, είναι πώς το αντιλαμβάνεται ο καθένας. Πάντα έχουμε τους Αγίους μας και έχουν μια αυστηρή όψη. Στις αγιογραφίες, αυτός που ζωγραφίζει πάντα έχει μια αυστηρή όψη, λίγο εξωπραγματική, δηλαδή να μην μοιάζουν με άνθρωπο. Αυτή είναι να μην μοιάζει ακριβώς. Η Ορθοδοξία κάνει τους Αγίους να μην μοιάζουν ακριβώς. Τους κάνουμε περίεργα. Εμένα μου αρέσει να τους κάνω ζωγραφιστού, αυτό μου αρέσει να τους καλύψω για να είναι χαμογελαστοί και πιο ανθρώπινοι. Προσωπικά, πώς έτσι αντιλαμβάνομαι τον κάθε Άγιο και τον Θεό με το... Θα ξεκινήσω από το πιο απλό. Για απλώστε τα χέρια σας και δέστε. Καθένας από εμάς δεν είναι ένας σταυρός. Ο άνθρωπος λοιπόν ο ίδιος είναι σταυρός. Γι' αυτό και πρέπει να ζει κάτω από τη σκέπη του Σταυρού του Χριστού. Όπως και κάθε λειτουργός ιερέας. Κατάπεμψον το πνεύμα σου το Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα και ευλόγησον και αγίασον τον μεν άρτον τούτον ήμιον σώμα του Χριστού σου σταυρώνοντα το δε το ποτηρίο τούτο ήμιον αίμα του Χριστού σου. Αμήν.